έχεις? Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά. Εδώ πέρα τώρα, Σήμερα θα παίξουμε. άμα κερδίσουμε στον Battle Royale θα πάρουμε. Θα πάρω το Highlight Hitter. Να, εδώ Θα πέρα. παίξουμε Battle Royale και Ναι. άμα πάρουμε win. Θα πάρω το Highlight Hitter. Να κοιτάξτε, τώρα θα στο δείξω. Τώρα θα στο δείξω. Περιμένετε να το βρω. Ναι. Θα το πάρω. Μάνο, πάτα ready. Μπράβο. Ναι, πάτε. Να παιδιά, μπήκαμε. Κοιτάξτε. Να. Εδώ πέρα είμαστε. Στο παιχνίδι. Να, κοιτάξτε. Να. Αυτό είναι το Highlight Hitter του Μάνου. Το Pickaxe που λέμε ότι θα πάρουμε. Μάνο. Να το. Κοίτα εδώ πέρα πόσο νουμπάκι είναι ρε. Θα δω. Ούτε καν δεν ξέρει να πυροβολάει. Ό,τι να είναι. Κοιτάξτε. Ρε, και αυτό το νουμπάκι, το πρώτο skin μπορεί να μας τρολάρει. Έχει το μπούκι down λέμε τώρα. Ό,τι να είναι λέμε. Μπορεί να μας τρολάρει και να παίζει πολύ καλό, όμως δεν πειράζει. Πάμε. Θα παίξουμε. Εκείνο το ποτάκι που λες μπορεί. Άμα το δεις εκείνο το άτομο που έχει boogie down, εκείνο το ποτάκι που το λες, φάτον και παίξει καλά. Γιατί αυτός μπορεί τέτοιο να τρολάρει. Ναι, μάνα το ξέρω, το είχα πει. Να, εντάξει τώρα παιδιά. Πάμε σε αυτή την πόλη. Ελπίζω να βρούμε καλά όπλα. Δεν ξέρω. Δεν έχουμε πέσει ακόμα, όμως ελπίζω να βρούμε καλά όπλα. Εγώ πέφτω σε αυτό εδώ πέρα το σπιτάκι. Δεν ξέρω πώς θα πάει, όμως νομίζω ότι καλά θα πάει. Για πάμε να δούμε. Ναι, το πιο άγαστο όπλο. Πάμε να βρούμε κάτι καλό. Εντάξει. Ναι, με βολεύουνε μάνα. Τα settings. Για να δω. Πού είναι ο θησαυρός μια ώρα λέμε. Μια πάμε, εντάξει, καλά πάμε. Με 20 σφαίρες. Πού είναι ο θησαυρός. Να το να. Ναι, το χειρότερο όπλο. Ναι, πάμε εδώ. Okay, παιδιά, καλή τύχη. Τώρα βρήκαμε ένα chest. Θέλω να δω τι θα έχει μέσα. Ελπίζω κάτι καλό. Καλό, παιδιά. Πολύ καλό. Σνάιπερ! Μάνο, έλα εδώ πέρα να δεις. Βρήκα σνάιπερ. Αλήθεια σου λέω. Σνάιπερ εκεί. Στο δίνω, να. Κοίτα. Τώρα στις δίνω. Να, κοίτα. Όλες τώρα, περίμενα. Να τις. Για πυροβόλο να δεις. Δεν ξέρω το φαντογράφο. Αυτό ήταν καλό το αγαπημένο μου τέτοιο. Δεν το ήξερα, ναι. Πάμε. Το ξέρω. Από μαλλιά παίζαμε μαζί. Πάρα αυτά. Το παίρνω. Μα όχι, δεν ισχύει αυτό. Εσύ από τι είχε το βρήκες εδώ. Τι? Δεν είναι μόνο σε αυτή την πόλη. Όχι, δεν είναι σε συγκεκριμένα μέρη που στην άλλη.
όχι. Άμα πρέπει να αφήσω τέτοιο. Μάλλον θα τρελαθείς ρε άμα τα βρεις. Μην πανσυχώς. Όμως, Αυτό είναι καινούργιο. το ξέρω, είχε βγει. Όχι, ενώ τελείως καινούργιο. Το ξέρω ότι αυτό υπήρχε στο chapter 1 και είναι πολύ παλιό όπλο. Αλλά στο chapter 1 το μπλε Founding Craft δεν ήταν έτσι, ήταν διαφορετικό. Α, Είχε άλλη μορφή. το ξέρω. Αυτό ήταν πολύ πιο ωραίο γιατί με εκείνο το μπλε πράσινο τη μορφή του Sniper. ήταν δύσκολο να πετύχεις άτομα. Να, αλήθεια. Δεν το έχουν κάνει καλύτερα. Εγώ δεν μπορούσα να το πετύχω ρε. Μακάρι να φέρνει πίσω το Reaper Sniper. Αλλά αυτό είναι τέλειο. Αυτό το sniper μπορούσε να πετύχει οποιοδήποτε άτομο. Είναι τέλειο. Έλα, μάνα βρήκα μάξι, έλα μπες μέσα. Τι άλλη βρήκα. What the σέρμα. Έλα το πάρω εγώ. Μάνα μπες μες στο αμάξι. Μάνα, εντάξει, έλα, μην τρελάρεις, έλα. Να το πάρω θέλω. Ναι. Μάνα, δώσε μου σφαίρες. Δώσε μου σφαίρες. Μπράβο. Πάμε. Μπες μου στο αμάξι. Μπράβο. Πάμε τώρα να φάμε μεντάλλον. Ναι, πάμε. Παιδιά, γράψτε στα σχόλια, όποιος... Κοίτα, βρήκα. Όμως πρώτα έχει ένα άτομο. Μπράβο. Δεν ξέρω πόσο πάνω είναι. Δεν τέλειο, το βρήκα και σε βίντεο. Ναι, Μην ξέρω. πάρεις αυτό το που θα ρίξει. Μην πάρεις αυτό το που θα ρίξει. Παιδιά, γράψτε στα σχόλια όποιος... Περίμενε λίγο, θα ξανα... Γράψτε στα σχόλια όποιος πήγε στα κάλαντα με πόσα λεφτά έβγαλε και όποιος δεν πήγε άμα θα πάει ξανά την πρωτοχρονιά. Ναι, παιδιά, γράψτε το. Άρα. Τέτοιο. Έλα το πάρω εγώ. Εσύ το έχεις. Είναι σκουσμένο αυτό. Δες μέσα, δεν είναι άλλο, μόνο δύο. Έλα, μπαίνω. Το πήρε. Δίνεις κάτι και τρώει και μετά σου κάνει κάτι μισό, είναι τέλειο. Ναι.